Κύριε Σγουρέ, είστε υπέρ ή κατά του μνημονίου? Να σας απαντήσω αμέσως, κύριε Κικίλια. Βεβαίως είμαι κατά του μνημονίου σαν πολίτης. Το μνημόνιο πραγματικά και η διαδικασία που φτάσαμε στο μνημόνιο είναι πραγματικά σωτήρια για τη χώρα. Κύριε Σγουρέ, δεν ξέρω αν το συνειδητοποιήσατε. Είναι πολύ σημαντική πολιτική είδηση ο επίσημος υποψήφιος του ΠΑΣΟΚ να λέει όχι στο μνημόνιο. Βεβαίως. Η διαδικασία που φτάσαμε στο μνημόνιο είναι πραγματικά σωτήρια για τη χώρα. Βεβαίως. Σας είπα ότι ο κύριος Μπουρός δεν είπε κάτι διαφορετικό από αυτό που λέμε όλοι μας. Βεβαίως.